Ήρθε πάλι το πρωί. Εγώ στάθηκα ξανά πίσω από το τζάμι. Εκείνο το ίδιο, το θολωμένο και βρώμικο. Κουβαλάει χνότα, δαχτυλιές, ανάσες, βουκητά ειδονής, εγκλωβισμένες εικόνες ανθρώπων που κάποτε στάθηκαν πίσω του. Κοιτάζουν να περνούν ακόμα μπροστά τους. Υποψήφοι δολοφόνοι, βιαστές, κλεπταποδόχοι, πληροφοριοδότες. Αυτοί καλημερίζουν τα θύματά τους με εκείνο τον τρόπο που αρέσει στα ίδια. Πίνουν το καφέ τους το απόγευμα, πληρώνουν το εισιτήριο στο σινεμά, αγοράζουν δώρα και βιβλία. Κοιμούνται σε καθαρά σεντόνια. Κάθε πρωί κοιτάζουν πίσω από το τζάμι. Ένα πουλί πετιέται ξαφνικά, φτερουγίζει. Οι εγκλωβισμένοι άνθρωποι χάνονται. Οι βιαστές κάνουν πρόταση γάμου στις ανυποψίαστες ερωμένες τους. Οι υποψήφοι δολοφόνοι επιστρέφουν στις δουλειές τους. Οι κλεπταποδόχοι πωλούν νόμιμα εμπορεύματα. Οι πληροφοριοδότες αποχωρούν χωμένοι στα παλτά τους. Όμως εγώ νιώθω ακόμα το σκουριασμένο καρφί που έπηξα με σφυρί στην παλάμη μου το τελευταίο βράδυ. Το αίμα που κυλάει στο πάτωμα. Μένω εδώ.